πολύ special, με πολλά και βάρ. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Βασικά ακούτε το σώμα το πολύ σούπερ να λέει. Έπιπλα, κρεβατοκάμαρες, τραπεζαρίες, σαλόνια, στη Λεωφόρο Αλεξάνδρου στο 508, στο πρώτο πάτωμα. Ήδη υγιεινής, ενεργούμε για σας πριν από σας. Αυτόματα καζανάκια με, το χέρι 6.500. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκο. Οικόπεδα για κροτεμάκια στην Κερατέα. Τηλέφωνο 638 4722. Αυτόματες κατσαρόλες ταχύτητος. Κατσαρόλες σύφιλερ. Νοικοκυρές σύφιλερ. Φτιάχνουν φαγητό και με χωρίς φαγητό. Τι λέω ο μαλάκας τώρα. Συνέχισε. Πιτσαρία Ιταλιάνα στο Παγκράτη. Πίτσα καπριτσιόζα, πίτσα ρουφιανόζα. Δεν μου λες Ραστάτη, γιατί φτιάχνουν τόσες πίτσες? Γιατί ο καθένας έχει τις πίτσες που το χαβάρα. Μοτοσυκλέτες, μοτοσακό, σκούτερ. Αλλά Γιάννη στα Ηλίσια. Γραφείο Κυριών, το γρήγορο.